Κατά το έτος 1983, στους δρόμους της Αθήνας εμφανίστηκαν για πρώτη φορά διόροφα αστικά λεωφορεία, ένα θέαμα πρωτόγνωρο για την ελληνική πρωτεύουσα. Τα οχήματα αυτά, βρετανικής προέλευσης, προορίζονταν να συμβάλλουν στη μείωση του κυκλοφοριακού φόρτου και της ατμοσφαιρικής επιβάρυνσης, αφού μπορούσαν να μεταφέρουν σημαντικά περισσότερους επιβάτες από ότι τα μονοόροφα λεωφορεία που κυκλοφορούσαν ως τότε. Παρά τη χρησιμότητά τους, η παρουσία τους στους δρόμους της Αθήνας δεν ξεπέρασε τη δεκαετία. Τον Απρίλιο του 1981, η βρετανική εταιρεία Leyland παρουσίασε ένα νέο μοντέλο διόροφου λεωφορείου με την ονομασία Leyland Olympian. Το μοντέλο αυτό έγινε δημοφιλές τόσο στο Λονδίνο όσο και σε άλλες πόλεις όπως το Εδιμβούργο, το Δουβλίνο, το Χονγκ Κονγκ και η Σιγκαπούρη, όπου τα διόροφα λεωφορεία αποτελούσαν παράδοση. Ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 70 υπήρχε σκέψη πως τα διόροφα λεωφορεία θα μπορούσαν να προσφέρουν λύσεις στο συνεχώς διωγγούμενο κυκλοφοριακό πρόβλημα της Αθήνας και στην ανησυχητική ατμοσφαιρική ρύπανση. Έτσι, το 1981 ξεκίνησαν συνομιλίες ανάμεσα στην ελληνική κυβέρνηση και τη Leyland για την προμήθεια αυτών των νέων οχημάτων. Το κάθε λεωφορείο μπορούσε να φιλοξενήσει έως και 114 επιβάτες, εκ των οποίων οι 73 καθήμενοι και οι 41 όρθιοι, χωρητικότητα που ξεπερνούσε κατά πολύ τα συνήθη δεδομένα των αθηναϊκών αστικών συγκοινωνιών της εποχής. Τον Οκτώβριο του 1981, η νέα τότε κυβέρνηση υπό τον Ανδρέα Παπανδρέου προέβαλε την αντιμετώπιση του κυκλοφοριακού χάους και του νέφους ως προτεραιότητα. Υπουργοί όπως ο Αντώνης Τρίτσης και ο Ευάγγελος Γιαννόπουλος υποστήριξαν την υιοθέτηση των διόροφων λεωφορείων. Έτσι, στις αρχές του 1982, ένα Leyland Olympian εστάλη στην Αθήνα για δοκιμαστικά δρομολόγια. Το συγκεκριμένο λεωφορείο ήταν το 52ο που κατασκευάστηκε αυτού του τύπου και είχε αριθμό πλαισίου ΩΝΕ 52. Κυκλοφόρησε από τις 24 Μαρτίου έως τις 30 Μαΐου του 1982 σε κεντρική γραμμή της Αθήνας, φέροντας ειδικές πινακίδες τελωνείου και τα χρώματα της ελληνικής σημαίας. Οι αντιδράσεις του κοινού ήταν εντυπωσιακά θετικές. Μέσα σε 2 μήνες, το λεωφορείο μετέφερε πάνω από 400.000 επιβάτες. Αργότερα, το Σεπτέμβριο, εκτέθηκε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, όπου προσέλκυσε το ενδιαφέρον περίπου 250.000 επισκεπτών. Στις αρχές του 1983, η ΕΑΣ, Επιχείρηση Αστικών Συγκοινωνιών, προχώρησε στην απόκτηση 20 λεωφορείων Leyland Olympian, περιλαμβανομένου και του δοκιμαστικού οχήματος. Αρχικά, τα λεωφορεία αυτά ανήκαν ακόμη στην κατασκευάστρια εταιρεία και ενοικιάζονταν από την ΕΑΣ, φέροντας πινακίδες τελωνείου. Μετά την εξαγορά της Leyland από τη Volvo το 1988, τα οχήματα αγοράστηκαν οριστικά και έλαβαν κανονικές ελληνικές πινακίδες. Τα λεωφορεία χρησιμοποιήθηκαν σε γραμμές υψηλής επιβατικής ζήτησης όπως η 049, Ομόνοια, Πειραιάς και άλλες που ένωναν την πρωτεύουσα με τον Πειραιά. Αργότερα επεκτάθηκαν και σε δρομολόγια προς το τότε αεροδρόμιο του Ελληνικού, αλλά και σε θερινές γραμμές του παραλιακού μετώπου της Νότιας Αθήνας. Οι καλύτερες θέσεις, σύμφωνα με τους επιβάτες, ήταν στο μπροστινό μέρος του επάνω ορόφου, προσφέροντας θέα που θύμιζε τουριστική περιήγηση. Το πείραμα θεωρήθηκε πετυχημένο και υπήρχε πρόθεση για αγορά περισσότερων οχημάτων. Ωστόσο, τα προβλήματα στην ίδια τη Leyland είχαν ήδη ξεκινήσει από τη δεκαετία του 70. Η εταιρεία αντιμετώπισε σημαντικές εργασιακές δυσκολίες και σταδιακά έκλεισε εργοστάσια. Το 1988
Εξαγοράστηκε από τη Volvo, η οποία συνέχισε προσωρινά την παραγωγή των Olympian για να τιμήσει εκρεμείς παραγγελίες. Ωστόσο, το 1992 έκλεισε το εργοστάσιο στο Workington και η παραγωγή μεταφέρθηκε στη Σκωτία έως ότου αντικατασταθεί πλήρως το μοντέλο από το Volvo Olympian. Στην Αθήνα, τα Leyland Olympian αποσύρθηκαν το 1994 αφού η συντήρησή τους κρίθηκε οικονομικά ασύμφορη λόγω φθοράς στα αμαξώματα. Το τελευταίο τους δρομολόγιο πραγματοποιήθηκε την 1η Οκτωβρίου του ίδιου έτους. Μέχρι το 2003 τα περισσότερα βρίσκονταν σε εγκαταλειμμένη κατάσταση, με 19 από τα 20 να οδηγούνται τελικά για διάλυση. Ένα μόνο διασώθηκε, προοριζόμενο για μελλοντική χρήση ως μουσιακό έκθεμα ή όχημα ιστορικών διαδρομών. Η απόσυρση των Olympian δεν περιορίστηκε μόνο στην Ελλάδα. Στο Hong Kong σταμάτησαν να κυκλοφορούν το 2011, στη Σιγκαπούρη το 2013 και στο Ηνωμένο Βασίλειο ως το 2016, ενώ στο Λονδίνο αποσύρθηκαν από τις τακτικές διαδρομές ήδη από το 2003. Σήμερα, τα ελάχιστα που έχουν απομείνει χρησιμοποιούνται αποκλειστικά για τουριστικές περιηγήσεις ή ως σχολικά λεωφορεία. Αξίζει να σημειωθεί ότι η Αθήνα είχε γνωρίσει τη διόρροφη μετακίνηση ήδη από τη δεκαετία του 1920 με την κυκλοφορία μεταχειρισμένων οχημάτων τύπου LGOC B-Type, τα οποία είχαν εισαχθεί από το Λονδίνο